συμπατρίδα να φεύγουμε για την Ελλάδα. Ατόσαν και σιασίλεψα με τη δένα πέρο και γρήξα την εικόνα, είπα ασπέρο και τα ία λύμψα να προστατεύνε μας αδρόμους. Και με τεΐνα έρθαμε αδά στην Ελλάδα και εντοέσυραμε τα καρυπίας, τα φτωχίας, τα βάσανα. Ο Θεός μ' αναώνεξε ρε τα. Αηλία μεν, ναβάει εμέν, το μάτια μου το ελέπνε. Και νη ζωντάνη πέφεκανε. Και νη ζωντάνη πέφεκανε. Και τον τοπών τεγένε θάνω. Και νη ζωντάνη πέφεκανε. Και τον τοπών τεγένε θάνω. Και ναι, φορτωθάν τα στενά ούτα νεκρικά κασέλασο. Εδώ κοιμάται η ιστορία της Ακρινής. Η ιστορία ενός αιώνα. Ένας αιώνας με χαμένες πατρίδες και χαμένα όνειρα. Ένας αιώνας που στο διάβατο έζησαν τόσες πίκρες. Αγωνίες, αγώνα και φόβο. Ένας αιώνας πόνου και ξεριζωμού. Ένας αιώνας ποτισμένος με αίμα και υδρότα και οι μνήμες, εκείνες οι μνήμες που γέμισαν οι δρόμοι από φωνές και κλάματα, γέμισαν οι δρόμοι της Ανατολής από κοπάδια ανθρώπων που έτρεχαν να σωθούν. Ένας θλιβερός όχλος, μια σερνάμενη θάλασσα ανθρώπου που άλλοτε σπάραζε από θρήνου και άλλοτε έκλαιγε βουβά. Και ο πόνος όλο και περίσσευε. Χρόνια από τον ερχομό τους, οι κάτοικοι της Ακρινής δεν μιλούσαν. Η σιωπή ακολουθούσε τον πόνο. Στην αρχή σταμάτησαν να μιλούν οι άνθρωποι.
και ακολούθησαν τα πουλιά. Παράξενη που είναι η σιωπή. Άνθρωποι και φυτά αμήλυτοι, όλα στην απόλυτη σιωπή, υποταγμένα στον πόνο και στη μνήμη. Πέρασαν χρόνοι πολλοί και ένα πρωί ακούστηκε το φτερούγισμα ενός πουλιού. Ήταν το πρώτο χελιδόνι, σημάδι πως ερχόταν η άνοιξη. Χρόνια δίχως αναπαμπού. Ο ήλιος που ανέτελε το πρωί αυτό το υπέροχο πανέμορφο φυσικό φαινόμενο που ύμνησαν οι ποιητές, που κάποιοι το απολάμβαναν στοχαστικά και ερωτικά, για τους πρόσφυγες μετρούσε σαν ρολόι που σήμαινε πως ήρθε η ώρα για δουλειά. Και εκείνα τα ιδηλιακά ηλιογέρματα με τις παράξενες αποχρώσεις που γαλήνευαν και ημέρευαν την ψυχή, για τους πρόσφυγες σήμαινε τη λήξη της εργασίας. Με το ξημέρωμα πάλι στον κάμπο, το πρωί στο χάραμα της Ανατολής όλο το χωριό στο πόδι, έτοιμοι για τον αγώνα της επιβίωσης, στα χέρια κόσες δρεπάνια λαγίνια με νερό και ο μπόγος με το κολασιό. 17 τσαπιές, έλεγε ο πρόσφυγας, με ένα παράξενο λιγμό στη φωνή του. 17 τσαπιές και ακόμα να σπάσει αυτός ο σβόλος από χώμα. Τόση δουλειά, μα τόση δουλειά να ημερέψουνε τούτα τα χώματα. Και ξαφνικά καμπάνα. Η καμπάνα που χτυπούσε πένθυμα άφηναν αργά όλα τα πράγματα κάτω και έκαναν το σταυρό τους. Δεν έχει χωράφι σήμερα. Σήμερα θα συνοδέψουν τον νεκρό του στο αιώνιο ταξίδι του. Ήταν ένα χρέος που κληρονόμησαν από τη γενιά τους. Θα τον πάνε στα καινούργια μνήματα. Μακριά. Πολύ μακριά από τα χώματα που τον γέννησαν. Μακριά από τα αγαπημένα του πρόσωπα που είναι θαμμένα στα βάθη της Ανατολής. Εκείνη η πατρίδα, μάνα η νεκρή, που ερχόταν τα βράδια τυλιγμένη από σκιές και αίματα, τους έφερνε μηνύματα και δύναμη. Εκείνη η μάνα, εκείνη η πατρίδα, έγινε ρίζα, έγινε το σημείο αναφοράς. Τα βράδια έρχονται στιγμές που ο πρόσφυγας χάνεται. Αποπροσανατολίζουν. Έβγαιναν από μέσα του οι θύμισες της πατρίδας. Απλώνονταν σε όλα τα μέτωπα και άλλαζε το τοπίο. Εκεί στην πατρίδα. Εμείς στην πατρίδα. Πατέρα στην πατρίδα. Σκιές και άρωμα πατρίδας. Και η θύμισε στα βράδια
μαζί με την κούραση γινόταν ύπνος. Ύπνος βαρύς. Βαρύς και σκοτεινός. Και άλλοτε η εικόνα της χαμένης μάνας. Των αγαπημένων προσώπων και άλλοτε της σφαγής και του διωγμού έρχονταν σαν όνειρο και ξυπνούσαν υδρωμένοι και ταραγμένοι. Γι' αυτό έπρεπε να ριζώσουν για να τιμήσουν την πατρίδα, να την υμνήσουν και να την μνημονεύσουν στους αιώνες. Γι' αυτό επέζησαν, γι' αυτό ρίζωσαν, γι' αυτό πάλευαν να γίνουν οι ρίζες τους βαθιές, γερές και αξερίζοντες. Και τα κατάφεραν. Ρίζωσαν όχι μόνο στη γη, αλλά και όσοι ταξίδεψαν για το αιώνιο ταξίδι. Δημιούργησαν τον αστερισμό των χαμένων πατρίδων. Έναν αστερισμό που βρέχει θύμψες. Μια βροχή μνήμης για να θυμίζω στους απογόνους της προσφυγιάς το μεγάλο χρέος. Πατρίδες και άνθρωποι που χάθηκαν από το θάνατο και από τον δρόμο του θανάτου. Σαν κοράκι μαύρο άπλωνε τις πέθυμες φτερούγες του οφόβος. Ο φόβος αυτό το τεράστιο μαύρο πουλί. Ο φόβος που δεν σκότανε κορμιά αλλά ψυχές. Χρόνια δούλευα μέρα νύχτα για να εκπληρώσουν την υπόσχεσή τους. Το τάμα. Να μην ξεχάσουνε ποτέ τις χαμένες πατρίδες. Το όνομα του παππού τους. Τους σκόπους του πατέρα τους. Τη στράτα του σπιτιού τους.